Καλησπέρα, ονομάζομαι Θοδωρής Μπούρας και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω την ολοκληρωμένη λύση παραγγελιοληψίας που παρέχουμε προς καταστήματα εστίασης, η οποία δίνει τη δυνατότητα στους πελάτες σας να μπορούν να παραγγείλουν με το κινητό τους, αλλά και το προσωπικό σας παράλληλα να μπορεί στην ίδια πλατφόρμα να καταχωρεί και αυτοπαραγγελίες, αλλά και να διαχειρίζεται όλους τους ανοιχτούς λογαριασμούς που υπάρχουν εκείνη τη στιγμή στο κατάστημα. Θα ξεκινήσω για αρχαία από την παραγγελία που βάζει ο πελάτης μόνος του. Έστω ότι σε ένα τραπέζι έχουμε ένα ταμπελάκι σαν αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε στην οθόνη μου. Με το που το σκανάρει ο πελάτης το QR code, που του λέει και ένα κειμενάκι παράγγειλε από το κινητό σου, με το που το σαρώσει το QR code, θα ανακατευθυνθεί αυτόματα σε ένα περιβάλλον σαν αυτό εδώ πέρα. Να σημειώσω πως δεν κατεβάζει καμία εφαρμογή στο κινητό του. Με το που το σκανάρει τον πάει στο περιβάλλον αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα στον browser απλά στο κινητό του. Και εδώ πέρα βλέπει τον κατάλογό σας και μπορεί να επιλέξει τα προϊόντα της επιλογής του. Δηλαδή, εδώ πέρα για παράδειγμα έχουμε περάσει τις κατηγορίες σας και μπορεί κάνοντας δεξιά-αριστερά scroll με το δάχτυλό του να επιλέξει την επιλογή του. Δηλαδή πάω σαλάτες, θα μου εμφανίσει απευθείας τις σαλάτες. Πάω εδώ πέρα burger, θα μου εμφανίσει απευθείας τα burger. Είτε αν επιλέξω εδώ πάνω τη λέξη που λέει κατηγορίες, θα μου τις δείξει όλες τη μία κάτω από την άλλη και κάνοντας κλικ εγώ για παράδειγμα στους καφέδες θα με πάει όπως και πριν αντίστοιχα στους καφέδες. Πάμε τώρα να επιλέξω εγώ έναν φρέντο εσπρέσο. Κάνω κλικ εδώ πέρα πάνω στον φρέντο εσπρέσο και μου εμφανίζει απευθείας ένα παραθυράκι με όλες τις υποεπιλογές που έχω διαθέσιμες. Δηλαδή, έχω υποεπιλογή να μπορέσω να προσθέσω την ποσότητα της ζάχαρης μου, να ορίσω τι καφέ θέλω και ό,τι γενικώς άλλο έχουμε ρυθμίσει. Επιλέγω τώρα σαν πελάτης ότι θέλω έναν φρέντο εσπρέσο μέτριο και έστω ότι θέλω συγκεκριμένο είδος ζάχαρης, καστανή και να βάλω και ένα σχόλιο χωρίς πάγο. Επιλέγω δύο τέτοια. Πάω μετά και στα burger. Κάνω κλικ για παράδειγμα στο classic burger. Όπως και πριν μου δείχνει τις υποεπιλογές που έχω ρυθμίσει εγώ στο burger. Βάζω ότι θέλω ένα με πατάτες και θέλω να μου προσθέσετε και τηγανιτό αυγό έστω. Και πατάω πάλι όπως και πριν απλά προσθήκη. Επόμενο βήμα είναι εδώ κάτω το κουμπί που λέει το καλάθι μου. Κάνοντας κλικ εγώ εδώ πέρα, θα με πάει στο τελευταίο βήμα πριν στείλω την παραγγελία μου, όπου κάνω μια ανασκόπηση όλων των προϊόντων πριν τη στείλω την παραγγελία, να δω αν θέλω να προσθέσω κάτι. Και ήδη μου έχει και αποθηκευμένο το τραπέζι. Δηλαδή το κάθε QR code, εδώ πέρα άμα πάω πίσω στο ταμπελάκι, λέει τραπέζι 4. Στο τελικό σημείο μου λέει πάλι τραπέζι 4. Έχει ήδη αποθηκευμένη την πληροφορία, το κάθε QR code, για να ξέρετε εσείς από πού σας έρχεται η εκάστοτε παραγγελία. Πατώντας εγώ εδώ πέρα το κουμπί τελικός αποστολή παραγγελίας σαν πελάτης, θα δούμε, μισό λεπτάκι, να φέρω αυτό λίγο στην άκρη να σας εξηγήσω τι είναι. Λοιπόν, ο πελάτης για αρχή βλέπει αυτό εδώ πέρα και σε εσάς εκτυπώνεται αυτό το χαρτάκι στους εκτυπωτές που θέλετε να εκτυπωθεί. Δηλαδή μπορούμε σε έναν εκτυπωτή να τυπώνονται τα φαγητά, για παράδειγμα το classic burger να εκτυπωθεί σε άλλον εκτυπωτή και οι καφέδες ποτά να βγαίνουν σε άλλον εκτυπωτή. Οπότε ο πελάτης τώρα έχει βάλει την παραγγελία του και περιμένει να τον εξυπηρετήσετε. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα να δούμε με το πρόγραμμα που έχει ο σερβιτόρος περασμένο στο κινητό του και πώς βλέπει αυτός όλα τα ανοιχτά τραπέζια, τους ανοιχτούς λογαριασμούς και καταχωρεί και ο ίδιος παραγγελίες. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η εφαρμογή που έχει ο σερβιτόρος στο κινητό του. Αυτή η εφαρμογή είναι συμβατή και με Android και με iPhones. Όπως είπα νωρίτερα, ο πελάτης δεν κατεβάζει κάποια εφαρμογή, αλλά παρόλα αυτά ο σερβιτόρος κατεβάζει μια εφαρμογή είτε από το Play Store είτε από το iPhone, γιατί θέλουμε να το έχει εύκαιρα και γρήγορο με ένα κλικ στην επιφάνεια του κινητού του να ανοίγει απευθείας αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα. Έστω ότι εγώ τώρα είμαι ο σερβιτόρος στο ίδιο κατάστημα και θέλω να δω τι ανοιχτούς λογαριασμούς έχω. Θα μπω εδώ πέρα που λέει τραπέζια και θα μου δείξει απευθείας όλα τα τραπέζια του καταστήματος. Όποιο είναι ανοιχτό μου το έχει έτσι πράσινο. Στην προκειμένη είναι το 4 ανοιχτό γιατί είναι τα προϊόντα που παραγγείλαμε νωρίτερα. Έστω ότι θέλω να δω εγώ τα τραπέζια μόνο της πλατείας. Έχω χωρίσει τα τραπέζια μου με συγκεκριμένα πόστα. Και τα έχω εδώ πέρα. Μα δείτε ταράτσα, δρόμος, άλλα πλατεία. Κάνοντας κλικ εδώ στο πλατεία θα μου δείξει μόνο τα πλατεία. Κάνοντας κλικ στο ταράτσα θα μου δείξει μόνο τα ταράτσα. Πάμε να τα έχουμε εδώ πέρα επιλεγμένο τώρα να μου τα δείχνει όλα. Θέλω να δω εγώ μόνο τα ανοιχτά μου τραπέζια. Τι κάνω, επιλέγω εδώ πέρα που λέει μόνο ανοιχτά. Θα μου δείξει μόνο τα ανοιχτά. Αν θέλω να γράψω γρήγορα και να βρω ένα τραπέζι, θα έρθω εδώ πέρα που λέει αναζήτηση και θα γράψω για παράδειγμα 03. Θα μου δείξει το 3, 06, θα μου δείξει το 6. Πάμε τώρα στο τραπέζι 4, να το κλικάρουμε και να δούμε τι επιλογές έχουμε. Κάνοντας κλικ εγώ στο τραπέζι 4, μου ανοίγει αυτό εδώ το παραθυράκι, όπου έστω ότι περνάω εγώ δίπλα τώρα σαν σερβιτόρος από το τραπέζι 4 και μου λένε φέρε μας 2 μπύρες εσύ. Γιατί δεν θέλουν να τις παραγγείλουν μόνοι τους, έτυχε να περνάω εγώ από δίπλα και μου λένε σε μένα να τις φέρω. Τι κάνω εγώ εδώ πέρα, θα έρθω εδώ πέρα στο συν, το προσθήκη δηλαδή, θα το επιλέξω.
θα με πάει αντίστοιχα όπως και πριν στον κατάλογο. Μπορώ να περιηγηθώ όπως και πριν από εδώ πέρα, όπως έκανε και ο πελάτης. Είτε άμα κάνω κλικ εδώ πέρα, θα μου δείξει τις κατηγορίες σε αυτή τη μορφή. Ο πελάτης τις έβλεπε λίγο διαφορετικά. Εγώ, σαν σερβιτόρος, τις βλέπω έτσι ώστε να μπορώ να δω πολλές συγχρόνως με το μάτι μου και να τη διαλέξω γρήγορα αυτή που θέλω. Και κάνω κλικ για παράδειγμα εδώ στις μπύρες. Πάω δύο μάμος και για παράδειγμα και μία χωριάτικη έστω, προστίκη. Επόμενο βήμα, όπως και πριν, πάω στο καλάθι μου. Και πλέον, σαν σερβιτόρος, εδώ πέρα μου έχει κάποιες άλλες υποεπιλογές που δεν τις είχε ο πελάτης. Μου έχει, αν θέλω να βγει και η προσωρινή απόδειξη, ναι ή όχι. Αυτή είναι η προσωρινή απόδειξη. Το δελτίο εστίασης, όπως το λέει, ή ΑΔΕ. Αν θέλω να κεράσω απευθείας αυτή την παραγγελία που θα στείλω. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να κάνω κέρασμα και όσο είναι ανοιχτό το τραπέζι, θα σας το δείξω μετά. Ή αν θέλω να βάλω κάποια έκπτωση σε αυτή την παραγγελία πριν τη στείλω. Αυτά εδώ πέρα τώρα τυχαίνει να είμαι σαν σερβιτόρος που έχω όλα τα δικαιώματα. Δεν σημαίνει ότι σε εσάς ο κάθε σερβιτόρος θα μπορεί να κερνάει, να δίνει έκπτωση ή και να βγάζει απόδειξη. Είναι αναλόγως τι δικαιώματα θα του δώσουμε εμείς σαν διαχειριστής. Τώρα εδώ πέρα έχω μπει σαν ένας σερβιτόρος που έχω όλα τα δικαιώματα, έστω σαν κεντρικός διαχειριστής, ας το πούμε περίπου. Πατώντας τέλος πάντων εδώ πέρα με το να βγει και η απόδειξη μαζί και η αποστολή παραγγελίας, απευθείας, μισό λεπτάκι να το πατήσω, πατάω εδώ πέρα αποστολή παραγγελίας. Λοιπόν, όπως και νωρίτερα, εδώ πέρα μου βγάζει το χαρτάκι μου για εμένα σαν κατάστημα, αλλά απευθείας μου έχει βγάλει και την προσωρινή απόδειξη, επειδή επέλεξα να βγει και η προσωρινή απόδειξη. Αριστερά είναι το χαρτάκι για εσάς, το οποίο δεν έχει κανένα φορολογικό από πίσω αντίκτυπο. Δεξιά είναι η προσωρινή απόδειξη. Ωραία. Αυτό επίσης βγαίνει, να το σημειώσω εδώ πέρα η προσωρινή απόδειξη, μέσω παρόχου ηλεκτρονικής τιμολόγησης από το ίδιο το πρόγραμμα. Δηλαδή δεν βγαίνει από την ταμιακή σας αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα, από τον ίδιο εκτυπωτή που βγήκε αυτό το χαρτάκι, από τον ίδιο εκτυπωτή πλέον βγαίνει και η απόδειξή σας. Αυτό γίνεται μέσω παρόχου ηλεκτρονικής τιμολόγησης, αν έχετε ακουστά την ορολογία. Πάμε τώρα πίσω στα ανοιχτά τραπέζια, να δούμε και να διαχειριστούμε όλο το υπόλοιπο τραπέζι. Πάω αντίστοιχα εδώ πέρα τραπέζια. Επιλέγω το τραπέζι 4, θα δούμε ότι απ' έξω πλέον μου λέει 16 ευρώ επιπλέον, εκτός από τα 41,5 που είναι το σύνολό μου. Τι σημαίνει τα 16 ευρώ που το έχει έτσι μπλε? Είναι οι ανοιχτές προσωρινές που έχω αυτή τη στιγμή στο τραπέζι το ανοιχτό από την ΑΔΕ. Γιατί αν θυμάστε στην αρχική παραγγελία που έβαλε ο πελάτης μόνος του, δεν κόπηκε κάποια προσωρινή απόδειξη, είτε την κόβω εγώ πιο μετά, όπως θα το κάνω και τώρα, είτε ρυθμίζω το πρόγραμμα να μου βγάζει αυτόματα προσωρινές αποδείξεις και για τους πελάτες. Μπορώ μάλιστα να κάνω τέτοια παραμετροποίηση, ώστε να του πω να μου βγάζει αυτόματα προσωρινή απόδειξη για τον πελάτη από το τραπέζι 1 έως 10 και για το 11 έως 20 να μην μου βγάζει αυτόματα την προσωρινή, να μπορώ να τη βγάζω εγώ πιο μετά. Τώρα για παράδειγμα, αν θυμάστε, έχω στείλει μια παραγγελία σαν πελάτης, η οποία αν δεν κάνω λάθος συμπεριλάμβανε αυτά εδώ, τους 2 Freddo Espresso και το 1 Classic Burger, και μια παραγγελία σαν σερβιτόρος που είχε τη μία χωριάτικη και τις 2 μάμος. Οπότε για αυτά τα δύο δεν έχω κόψει απόδειξη ακόμα, τους 2 Freddo Espresso και την Classic Burger. Όταν λέω απόδειξη εννοώ την προσωρινή πάντα. Τι θα κάνω αν θέλω να την κόψω, που πρέπει να την κόψω βάσει νόμου? Θα έρθω εδώ πέρα στο κουμπάκι που λέει Online ταμιακή και μου δείχνει απευθείας όλα τα προϊόντα για τα οποία δεν έχω εκδώσει ακόμα προσωρινή απόδειξη. Στην προκειμένη τους 2 Freddo Espresso και το 1 Classic Burger. Είτε τα επιλέγω όλα κάνοντας κλικ εδώ και θα μου τα επιλέξει όλα και μου έχει κάτω-κάτω ένα κουμπί που μου λέει έκδοση προσωρινής. Είτε άμα κάνω εγώ κλικ πάνω τους, έστω ότι εγώ θέλω να βγάλω προσωρινή απόδειξη μόνο για το Classic Burger, για τον οποιοδήποτε λόγο. Απλά θα επιλέξω με ένα κλικ το Classic Burger και θα βγάλω απόδειξη προσωρινή μόνο για αυτό. Πάμε τώρα όμως να το βγάλουμε για όλα. Πατάω επιλογή όλων και πατάω έκδοση προσωρινής απόδειξης και μου λέει είσαι σίγουρος? Λέω ναι. Απευθείας πλέον από το κινητό μου έχω στείλει εντολή να βγάλει την απόδειξη, την προσωρινή και για τα υπόλοιπα που υπολείπονταν. Εδώ πέρα βλέπουμε απευθείας ότι έχει εκτυπωθεί η προσωρινή απόδειξη, αντίστοιχα πάλι από πάροχο ηλεκτρονικής τιμολόγησης, από το πρόγραμμα το δικό μας. Τώρα, όσο είναι ανοιχτό το τραπέζι, πάμε να δούμε τι επιλογές μπορώ να κάνω. Έστω ότι μου λέει ο πελάτης, ο ένας, θέλω να σε πληρώσω εγώ τους 2 Freddo Espresso γιατί φεύγω, θα κάτσουν οι υπόλοιποι. Τι θα έρθω να κάνω εγώ σαν σερβιτόρος? Θα έρθω να κλικάρω πάνω στους 2 Freddo Espresso, κάνω ένα κλικ. Μου έχει επιλέξει αυτόματα με ένα κλικ 1 στα 2. Κάνω ένα ακόμα κλικ 2 στα 2. Και με το που το επιλέξω ένα προϊόν, κάτω μου εμφανίζει κάτι κουμπάκια όπως βλέπουμε. Από αυτά τα κουμπάκια, όπως και πριν, είναι αναλόγως τι δικαιώματα έχω. Μπορεί να είμαι σερβιτόρος που δεν έχω δικαίωμα ούτε για μετρητά, ούτε για κάρτα, ούτε κέρασμα, ούτε ακύρωση. Έχω δικαίωμα μόνο να τα ξαναστείλω παραγγελία. Αυτά που έχω επιλέξει. Αυτό σημαίνει το επανάληψη.
Τώρα εδώ πέρα ξαναλέω, είμαι ένας σερβιτόρος που έχει όλα τα δικαιώματα, ώστε να σας το δείξω ολοκληρωμένα. Επιλέγω τέλος πάντων τους 2 φρέντο εσπρέσο και πατάω τελικώς ότι θέλω να τα πληρωθώ με μετρητά και να βγει και η τελική απόδειξη μαζί. Επιλέγω αυτό εδώ, να βγει η απόδειξη και πληρωμή μετρητά. Τι θα γίνει τώρα εδώ πέρα? Θα μου βγάλει απευθείας την τελική μου απόδειξη για τους 2 φρέντο εσπρέσο. Ωραία. Μου τους έχει αφαιρέσει από το λογαριασμό αυτούς τους 2 φρέντο εσπρέσο, πλέον δεν φαίνονται. Παρ' όλα αυτά, αν θέλω εγώ να δω το ιστορικό κινήσεων του τραπεζιού, να δω τι έχω πληρωθεί ήδη, τι ήταν το σύνολο στην αρχή κλπ., μπορώ να έρθω εδώ πέρα που μου έχει ένα κουμπί το ματάκι, το οποίο τι σημαίνει, να δω αναλυτικά όλες τις κινήσεις. Κάνοντας κλικ εγώ εδώ πέρα πάνω, θα δω αναλυτικά και πώς έχουν έρθει οι παραγγελίες. Άμα θυμάστε, ήρθε στην αρχή μια παραγγελία από πελάτη. Αυτό το ανθρωπάκι σημαίνει ότι το έστειλε μόνος του κάποιος από QR code. Και μία ακόμα από το PDA Θοδωρής. Επίσης μου δείχνει τους 2 φρέντο εσπρέσο, τους έχω πληρωθεί ήδη. Και βλέποντας εδώ πέρα, απαντώντας το ματάκι πάνω την επικεφαλίδα του παραθύρου, μπορώ να δω και αναλυτικά το τι έχει γίνει. Βλέπω ότι ήταν σύνολο 41,5. Έχω πληρωθεί ήδη 10 ευρώ, από τα οποία ήταν όλα μετρητά. Αυτό εδώ πέρα το σηματάκι των μετρητών. Και απομένουν 31,5. Παρ' όλα αυτά, προφανώς, μόλις μπαίνω στο τραπέζι, δεν θα δω αυτή την πληροφορία γιατί θα χαθώ. Βλέπω απλά τι υπολείπεται προς εξόφληση και τα προϊόντα που απομένουν και δεν τα έχω πληρωθεί. Έστω ότι μου λέει άλλος πελάτης τώρα ότι θέλω να σε πληρώσω αυτή τη χωριάτικη με κάρτα. Τι κάνω αντίστοιχα όπως και πριν? Την επιλέγω. Πατάω πληρωμή με κάρτα. Εδώ πέρα. Και απευθείας θα μου βάλει να επιλέξω το τερματικό της επιλογής μου που θα γίνει η πληρωμή. Το πρόγραμμά μας συνδέεται με όλα τα τερματικά, και ελληνικά και τα MyPOS που έχουν κάποιοι τα ιρλανδέζικα σε καταστήματα, και με Viva. Και επιλέγω για παράδειγμα ότι θέλω να πληρωθώ στο τερματικό της ePay. Τι θα γίνει εδώ πέρα μόλις πατήσω εντολή πληρωμής? Έχω εδώ πέρα δίπλα εγώ ένα τερματικό. Δεν μπορείτε να το δείτε εσείς, αλλά ίσως το ακούσετε. Πατάω εντολή πληρωμής. Λοιπόν, απευθείας τώρα στο τερματικό μου έχει εμφανιστεί η επιλογή να πληρωθώ αυτά τα 10 ευρώ. Πάμε να κάνω την πληρωμή εγώ. Λοιπόν, εσείς βλέπετε ακόμα ότι εδώ πέρα περιμένει να γίνει πληρωμή το πρόγραμμα. Με το που ολοκληρωθεί η πληρωμή στο POS που έχω εγώ εδώ πέρα δίπλα μου, μόλις ολοκληρώθηκε, θα μου βγει τελικώς και η απόδειξη, γιατί η απόδειξη πρέπει να γίνει πρώτα η πληρωμή για να βγει, και απευθείας μου το έχει αφαιρέσει και από το λογαριασμό μου αντίστοιχα τη χωριάτικη. Όπως και πριν, αν πατήσω εδώ πέρα το ματάκι, θα δω ότι έβλεπα και πριν ότι ήταν σύνολο 41,5, πλέον έχω πληρωθεί 20, 10 ευρώ μετρητά, 10 ευρώ κάρτα, απομένουν 21,5 και μου δείχνει και εδώ πληρώθηκε ήδη η χωριάτικη και αυτά τα δύο. Τα υπόλοιπα τώρα προφανώς πριν κλείσω το τραπέζι μου δεν θα έρθω να τα επιλέξω ένα-ένα για να τα κάνω μετρητά η κάρτα, θα έχανα άπειρο χρόνο. Τι κάνω? Έστω ότι μου λέει η παρέα να σε πληρώσω τα υπόλοιπα, φεύγουμε. Είναι 21,5. Τι κάνω εγώ σαν σερβιτόρος? Έρχομαι εδώ πέρα στο κλείσιμο και μου έχει κάποιες επιλογές. Με τι θα πληρωθώ, με μετρητά, με κάρτα, και αν θέλω να βγει και η απόδειξη ή όχι. Έστω ότι επιλέγω πάλι με κάρτα και επιλέγω ότι θέλω να γίνει πληρωμή στο ePay. Όπως και πριν, αν πατήσω κλείσιμο τραπεζιού με αυτόν τον τρόπο, θα μου ενεργοποιήσει το POS με 21,5. Πάμε όμως να το δούμε με μετρητά, γιατί το POS το είδαμε. Επιλέγω για παράδειγμα μετρητά, να βγει και η απόδειξη για ό,τι απομένει. Μπορώ, άμα θέλω, να επιλέξω να μην βγει και η απόδειξη. Παρ' όλα αυτά, θα επιλέξω να βγει η απόδειξη, να δούμε πώς βγαίνει. Πατάω μετρητά, να βγει και η απόδειξη και κλείσιμο τραπεζιού. Λοιπόν, απευθείας μου έβγαλε την τελική μου απόδειξη, τα 21,5, και το τραπέζι έχει κλείσει. Πάμε τώρα να ανοίξουμε ένα τραπέζι σαν σερβιτόρος. Είδαμε πριν ότι αυτό το τραπέζι άνοιξε αυτόματα από την παραγγελία που έβαλα εγώ σαν πελάτης από το QR code. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε σαν σερβιτόρος. Τι κάνω? Έρχομαι εδώ πέρα στο τραπέζι που είναι να πάρω την παραγγελία μου, το επιλέγω, το 6 για παράδειγμα, και πατάω απλά άνοιγμα τραπεζιού. Θα με πάει απευθείας όπως και πριν στον κατάλογο να βάλω την πρώτη μου παραγγελία μέσα σε αυτό το τραπέζι. Πάμε για παράδειγμα να βάλουμε σαλάτες μία Caesar, κανονικό μέγεθος, 2 από αυτές. Πάμε όπως και πριν να βάλουμε και έναν φρέντο καπουτσίνο για παράδειγμα μέτριο, έναν, και πάμε επόμενο βήμα, το καλάθι μου. Όπως και πριν έχω τις ίδιες επιλογές, πατάω αν θέλω να βγει και η απόδειξη ή αν θέλω να κεράσω κλπ. Πατάω όπως και πριν να βγει αυτόματα και η προσωρινή απόδειξη. Αν πατήσω όχι, θα τη βγάλω πιο μετά όπως σας έδειξα και νωρίτερα. Τώρα θα τη βγάλω αυτόματα τέλος πάντων. Πατάω να βγει και η απόδειξη ναι. Και απευθείας μου βγάζει και το χαρτάκι για μένα, αλλά και την προσωρινή απόδειξη από την ΑΔΕ. Αυτά, όπως ξαναείπα και πριν, εκτυπώνονται στους εκτυπωτές της επιλογής σας. Και μπορούμε να παραμετροποιήσουμε πού θα τυπώνετε το κάθε τι. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα τι άλλες επιλογές έχουμε στο ανοιχτό τραπέζι.
Πάμε εδώ στο τραπέζι, πάλι όπως και πριν. Τραπέζι 6, μου δείχνει απ' έξω πάλι 29 ευρώ και 29. Και πάμε για παράδειγμα, έστω ότι θέλω εγώ, έγινε ένα λάθος και μου λέει ο πελάτης τη μία Caesar δεν την έχω, οτιδήποτε. Πάω στην κουζίνα και μου λέει δεν έχω Caesar πλέον. Τι πρέπει να κάνω εγώ σαν σερβιτόρος, αν έχω δικαίωμα για ακύρωση ή να το πω σε αυτόν που έχει δικαίωμα για ακύρωση. Θα μαρκάρω εδώ πέρα τις δύο Caesar. Τι εννοώ θα μαρκάρω, θα κάνω κλικ πάνω τους, 1, 2 κλικ και θα πατήσω αυτόματα το ακύρωση. Πριν το πατήσω να σας δείξω κάτι. Αν έρθω στην online ταμιακή, στο ιστορικό προσωρινών, θα δω ότι έχει κοπεί αυτή η προσωρινή απόδειξη η οποία συμπεριλαμβάνει τις δύο Caesar. Ωραία, κρατήστε το αυτό. Πάμε τώρα πίσω να ακυρώσω τις δύο Caesar. Κάνω κλικ, 1, 2, ακύρωση, πατάω ναι. Απευθείας αυτό εδώ πέρα μου το έχει αφαιρέσει και από το τραπέζι, αλλά αν έρθω πίσω και στο online ταμιακή, ιστορικό προσωρινών, θα δούμε ότι μου το έχει ακυρώσει και από την προσωρινή απόδειξη. Αυτό το έχει ακυρώσει και στην ΑΔΕ. Ωραία, οπότε δεν χρειάζεται εγώ να πηγαίνω στην ταμιακή να κάνω διπλή δουλειά ή οτιδήποτε μπορεί να κάνατε ίσως παλαιότερα. Απευθείας από εδώ πέρα, από μία οθόνη διαχειρίζομαι και το φορολογικό μου, αλλά και την παραγγελιοληψία για εμένα. Δηλαδή ο χρόνος που κερδίζω είναι σημαντικότατος. Έστω ότι θέλω τώρα να προσθέσω κάτι ακόμα. Όπως και πριν, έρχομαι εδώ πέρα στο συν. Πάμε να βάλουμε λίγα κάποια προϊόντα γιατί θέλω να έχω διάφορα να σας δείξω κάποια πραγματάκια. Να βάλουμε και ένα pancake. Και πάμε όπως και πριν, να μην βγει η απόδειξη τώρα εδώ, αποστολή παραγγελίας. Βγήκε μόνο το χαρτάκι για εμάς. Και πάμε πίσω στα τραπέζια πάλι. Πάμε να δούμε, να κόψουμε προσωρινή απόδειξη όπως και πριν ή τελική απόδειξη για ένα προϊόν και να δούμε πώς φαίνεται και απ' έξω από το τραπέζι, εκτός των προσωρινών αποδείξεων, που είναι αυτό εδώ πέρα. Να δούμε πώς φαίνεται στην εξωτερική μας οθόνη αυτήν εδώ πέρα και οι τελικές αποδείξεις σε περίπτωση που έχω κόψει κάποια τελική απόδειξη, ώστε να έχω εικόνα γρήγορα με το μάτι μου τι έχω γίνει σε αυτό το τραπέζι. Έστω ότι επιλέγω εγώ αυτό το φρέντο καπουτσίνο, να βγει και η απόδειξη και να τον πληρωθώ με μετρητά. Απευθείας θα μου βγάλει την απόδειξή μου την τελική, μου τον έχει αφαιρέσει επειδή το μάρκαρα σαν πληρωμένο και απ' έξω μου δείχνει πλέον ότι έχω αυτήν εδώ την τελική απόδειξη, στην προκειμένη ήταν η ίδια η προσωρινή που μου τη γύρισε σε τελική. Πάμε να κάνουμε και επιπλέον την προσωρινή μας για αυτά που υπολείπεται. Πατάω εδώ πέρα επιλογή όλων των προϊόντων, έκδοση προσωρινής απόδειξης και εδώ πέρα πάλι μου βγάλε απευθείας την απόδειξούλα μου. Και απ' έξω τι μου δείχνει τώρα, 22 ευρώ έχω ανοιχτά προσωρινά, 4 έχω κόψει τελικές και μου λέει προς εξόφληση 22. Δηλαδή συμβαδίζουν οι ανοιχτές προσωρινές μου και τι έχει προς εξόφληση, όπως θα έπρεπε και να είναι. Λοιπόν, έστω ότι τώρα εγώ, μου λέει ο πελάτης, μεταφέρομαι εγώ το ένα pancake, πάω να κάτσω στη δίπλα παρέα, το παίρνω δίπλα. Είναι μια παρέα γνωστών. Τι θα κάνω εγώ σαν σερβιτόρος, θα έρθω εδώ να το μαρκάρω και θα πάω στο μεταφορά. Αφού το μαρκάρω, επιλέγω το μεταφορά. Και μου λέει σε ποιο τραπέζι θέλω να το μεταφέρω. Έστω ότι θα έρθω να το μεταφέρω στο τραπέζι 4. Αυτό που έχω επιλέξει. Μεταφορά επιλεγμένων. Απευθείας από εδώ πέρα μου το έχει αφαιρέσει. Και αν έρθω πίσω θα δούμε ότι πλέον στο τραπέζι 4 μου έχει έρθει αυτό το pancake που μετέφερα νωρίτερα. Να έρθω τώρα στο τραπέζι 4 πάλι. Να βάλω μία σημείωση πάνω στο τραπέζι. Έστω ότι στο τραπέζι 4 ξέρω είναι η παρέα του γνωστού μου, του Κώστα τώρα στην προκειμένη για παράδειγμα, και θέλω να το σημειώσω και να το έχω γρήγορα σαν εικόνα, ώστε να ξέρω στο τέλος κάτι να τους κεράσω, να τους κάνω μια έκπτωση, να ξέρω ότι αυτοί δεν θα με πληρώσουν, οτιδήποτε. Έρχομαι εδώ πέρα σε αυτό εδώ πέρα το mauve το κουμπάκι που έχει με το σηματάκι της σημείωσης. Το επιλέγω και μου λέει γράψε τη σημείωσή σου. Έστω ότι θα γράψω παρέα του παρέα Κώστα. Και κάνω αποθήκευση. Λοιπόν, εδώ πέρα απ' έξω θα δούμε ότι μου το εμφανίζει και εδώ πέρα απ' έξω αυτό το κειμενάκι, ώστε να το δω εγώ πολύ γρήγορα. Αλλά και μέσα, άμα επιλέξω όπως και πριν, αν επιλέξω μετά εδώ πέρα, θα δω τη σημείωσή μου που έχω βάλει. Όπως και πριν, να έρθω τέλος πάντων να κλείσω αυτό το τραπέζι, να πατήσω κλείσιμο τραπεζιού, στην προκειμένη να το κλείσω χωρίς απόδειξη. Και πατάω κλείσιμο και το τραπέζι έκλεισε απευθείας και μου λέει προς εξόφληση 0 γιατί το έκλεισα. Να έρθω και στο άλλο τραπέζι που έχουμε ανοιχτό, να δούμε τι επιλογές έχουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είδαμε ότι μόλις μαρκάρω το προϊόν, μου εμφανίζει κάποια κουμπάκια κάτω. Πληρώνει μετρητά, με κάρτα, κέρασμα, ακύρωση, οτιδήποτε. Κάποια από αυτά τα έχουμε δει. Έστω ότι θέλω εγώ, στο συγκεκριμένο τραπέζι, για αυτά που υπολείπονται προς πληρωμή, να βγάλω τιμολόγιο. Όχι απόδειξη. Okay.
Πώς θα το κάνω αυτό? Θα έρθω εδώ πέρα στο online ταμιακή που λέει, θα έρθω στο ιστορικό προσωρινών αποδείξεων και θα βρω την προσωρινή απόδειξη για την οποία θέλω να εκδώσω τελικό τιμολόγιο και όχι τελική απόδειξη. Δηλαδή, θα το πάω από την αρχή αν το πήγα λίγο γρήγορα. Έρχομαι online ταμιακή, ιστορικό προσωρινών και εδώ πέρα μου έχει όλες μου τις ανοιχτές προσωρινές αποδείξεις. Εδώ πέρα, κάνοντας κλικ εγώ πάνω στην προσωρινή απόδειξη αυτήν, μου έχει επιλογές όπως και πριν στα προϊόντα, απευθείας να την εξοφλήσω με τον τρόπο που θέλω να την εξοφλήσω. Είτε απόδειξη με κάρτα, είτε απόδειξη μετρητά, είτε απόδειξη επιπιστώση, είτε ότι μου τα έβαλε κάποιος με αέρης και θα κόψω απόδειξη σε λογαριασμό τράπεζας. Επιλέγω παρόλα αυτά ότι θέλω να κόψω τιμολόγιο με μετρητά ή με κάρτα, οτιδήποτε. Πατάω μετρητά και μου πετάει απευθείας να βάλω εδώ πέρα τα στοιχεία του πελάτη. Πάμε να δούμε απευθείας πώς πολύ γρήγορα θα βρούμε τα στοιχεία του πελάτη. Ο πελάτης μας λέει μόνο το άφημί του. Εγώ το βάζω εδώ πέρα, για παράδειγμα, και πατάω αυτό εδώ πέρα το search. Αυτό απευθείας από το My Data του κράτους θα βρει απευθείας τα στοιχεία για τη συγκεκριμένη επιχείρηση και να μας κόψει το τιμολόγιο. Ωραία. Λοιπόν, μας βρήκε εδώ πέρα Χρήστος Μπάρκας του Ιωάννη, Ροδούπολη 14, οτιδήποτε και πατάω απλά έκδοση τιμολογίου. Λοιπόν, απευθείας, εδώ πέρα, άμα δείτε, έχει εκδοθεί πλέον τιμολόγιο αντί για απόδειξη με τα στοιχεία του πελάτη, να το δώσουμε στο τιμολόγιο, με το QR αντίστοιχα από την ΑΔΕ, το οποίο έχει βγει από τον ίδιο πάροχο ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Το μόνο που έχω να κάνω εγώ πλέον είναι να κλείσω το τραπέζι. Γιατί δηλαδή εγώ έκοψα το τιμολόγιο μου, αλλά το τραπέζι προφανώς μπορεί να το κρατήσω ανοιχτό και ας έχω πληρωθεί, γιατί κάθεται ακόμα η παρέα. Το τραπέζι το κλείνω γενικώς, συνήθως όταν φεύγουν ή αν με έχει πληρώσει, το κλείνω και εκείνη τη στιγμή. Είναι στην ευχέρειά σας πώς θα το κάνετε. Πατάω κλείσιμο εδώ πέρα. Και μου λέει κλείσιμο τραπεζιού. Πλέον δεν μου λέει με τι θέλω να πληρωθώ, γιατί έχω ήδη πληρωθεί τα πάντα. Γι' αυτό μου έχει απλά αυτό το κουμπί. Κάνοντας κλείσιμο τραπεζιού, μου λέει το τραπέζι έκλεισε και τέλος. Πάμε να δούμε τώρα το διαχειριστικό πρόγραμμα που έχετε εσείς σε έναν υπολογιστή στο κατάστημά σας. Όπου εκεί πέρα διαχειρίζεστε και όλες τις παραγγελίες όπως και από το κινητό και τους ανοιχτούς λογαριασμούς, αλλά μπορείτε να αλλάξετε και τα προϊόντα σας και να δείτε και τους τζίρους της ημέρας σας. Για αρχή. Ό,τι έκανα από το κινητό σαν σερβιτόρος μπορώ να το κάνω και από αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα. Αυτό εδώ πέρα είναι που βάζουμε στο κατάστημά σας, ωραία, στον υπολογιστή της επιλογής σας και ερχόμενος εγώ για παράδειγμα εδώ πέρα ανοιχτούς λογαριασμούς θα δω όπως και από το κινητό όλα τα τραπέζια. Έστω ότι θέλω από τον υπολογιστή πλέον να βάλω μια παραγγελία στο τραπέζι 2. Τι θα κάνω? Θα επιλέξω το τραπέζι 2 και θα πατήσω άνοιγμα τραπεζιού. Θα με φέρει αυτόματα σε αυτόν τον κατάλογο, όπως και στο κινητό είναι ο ίδιος, απλά εδώ πέρα μου τον δείχνει σε υπολογιστή και πάω αριστερά καφέδες, επιλέγω φρέντο εσπρέσο, μέτριο, ντεκαφεϊνέ, 2 από αυτούς και πάω στα αναψυκτικά, εδώ πέρα, αριστερά και επιλέγω και μια Coca-Cola Zero για παράδειγμα. Και πατάω ολοκλήρωση παραγγελίας. Με ρωτάει αν θέλω να βγει και η προσωρινή απόδειξη ναι ή όχι, πατάω όπως και πριν ναι. Και απευθείας μου βγάζει και το χαρτάκι μου και απευθείας μου βγάζει και την προσωρινή μου απόδειξη μέσω παρόχου ηλεκτρονικής τιμολόγησης, ξαναλέω. Αν έρθω και εδώ στον υπολογιστή, στους ανοιχτούς λογαριασμούς, θα δούμε ότι βλέπαμε και στο κινητό. Έχω ακριβώς τις ίδιες επιλογές. Δεν έχει νόημα να σας την ξαναδείξω γιατί θα χάσουμε χρόνο. Απλά κρατήστε ότι ό,τι έκανα από το κινητό μου το κάνω και από τον υπολογιστή. Δηλαδή, επιλέγω το τραπέζι, θέλω να πληρωθώ τη μία Coca-Cola με κάρτα, την μαρκάρω, πάω πληρωμή με κάρτα. Μου λέει ποιο τερματικό θέλω να πληρωθώ και πατάω εντολή πληρωμής. Ή μπορεί να τα μαρκάρω απλά ότι τα πληρώθηκα με κάρτα, σε περίπτωση που έχω κάποιο άλλο τερματικό που δεν το έχω συνδέσει στο πρόγραμμα. Ωραία. Πατάω τέλος πάντων πληρωμή με μετρητά όπως και πριν και να βγει και η απόδειξη. Ναι. Και απευθείας μου βγάζει την τελική απόδειξη και πλέον υπολείπονται 2 φρέντο εσπρέσο. Μου τα δείχνει και εδώ πέρα προς εξόφληση 10 ευρώ, αλλά και εδώ πέρα. Και έρχομαι όπως και από το κινητό μου, πατάω το κλείσιμο. Και πατάω αντίστοιχα με τι θα πληρωθώ. Με κάρτα, μετρητά, με απόδειξη, χωρίς. Πατάω στην προκειμένη ότι θέλω να κόψω και την τελική μου απόδειξη. Κλείσιμο τραπεζιού. Και το τραπέζι έχει κλείσει και μου έχει βγάλει και την τελική μου απόδειξη. Οπότε εγώ δουλεύω καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Ανοίγω, κλείνω τραπέζια, ανοίγω, κλείνω τραπέζια. Βάζω και παραγγελίες take away, ίσως από τον υπολογιστή ή και από το κινητό μου. Να το δούμε και αυτό πλάκα-πλάκα πριν προχωρήσω εκεί που θέλω να φτάσω. Πάμε να βάλω μια παραγγελία. Έρχεται κάποιος εδώ στο ταμείο και μου λέει ότι θέλω 2 καφέδες στο χέρι. Τι θα κάνω? Θα έρθω εδώ πέρα στο καταχώρηση και εδώ πέρα είναι οι παραγγελίες, η take away. Ταμείο το έχω ονομάσει. Μπορούμε να το πούμε take away όπως θέλουμε. Λοιπόν, επιλέγω τέλος πάντων καφέδες, επιλέγω
2 φρέντο εσπρέσο και ένα classic burger όπως και πριν και πατάω αντίστοιχα αν θέλω να βγει και η απόδειξη όχι. Εδώ πέρα θα βγει η τελική απόδειξη, γιατί δεν έχουμε κάποιο ανοιχτό τραπέζι, είμαστε ταμείο take away, οπότε πατώντας εδώ πέρα να βγει και η απόδειξη μαζί, θα δείτε ότι θα μου βγάλει αυτόματα, εκτός από το χαρτάκι που βγαίνει για εμένα, θα μου βγάλει πλέον την τελική απόδειξη, όχι προσωρινή. Αν θυμάστε πριν έλεγε προσωρινή εδώ πέρα πάνω, πλέον λέει απόδειξη. Ωραία. Και η παραγγελία έχει καταχωρηθεί. Δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο γιατί είναι ταμείο συγκεκριμένη. Έστω ότι όπως σας είπα και πριν, δουλεύω εγώ καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, βάζω παραγγελίες είτε take away είτε σε ανοιχτά τραπέζια και στο τέλος της ημέρας έρχεται η στιγμή που θέλω να δω τι λεφτά έχω κάνει σήμερα σαν μαγαζί, τι τζίρο έχω κάνει. Τι θα κάνω, θα έρθω εδώ πέρα ιστορικό λογαριασμών και απευθείας θα μου δείξει σαν προεπιλογή το Μάρτιο για αρχή, τον τρέχοντα μήνα. Ωραία. Έστω ότι θέλω εγώ να δω τι έχω κάνει τη σημερινή μέρα. Θα έρθω και θα επιλέξω αυτό εδώ που λέει το κουμπάκι το σήμερα. Κάνοντας κλικ στο σήμερα, απευθείας θα μου δείξει το τζίρο της ημέρας. Πώς διαβάζω εδώ πέρα τα νούμερά μου, θα σας εξηγήσω τώρα. Λοιπόν, πάνω μου δείχνει το συνολικό μου το πραγματικό, το οποίο διασπάται στα παρακάτω ποσά, δηλαδή τι εννοώ. Σήμερα έχω κάνει σαν κατάστημα 463 ευρώ, από τα οποία τα 447,5 ήταν μετρητά και τα 16 ήταν κάρτες. Επιπλέον έχω κεράσει 5 ευρώ και έχω ακυρώσει 35 ευρώ. Τα πραγματικά μου λεφτά που έχω εισπράξει είναι αυτά εδώ πέρα. Και από αυτά εδώ πέρα τα λεφτά, τα πραγματικά, σε ποια έχω κόψει αποδείξεις. Βλέπω ότι έχω κόψει αποδείξεις 209 ευρώ. Οπότε ουσιαστικά για 250 περίπου ευρώ δεν έχω κόψει απόδειξη. Επίσης τις αποδείξεις μου δείχνει και πώς τις έχω κόψει. Δηλαδή μου δείχνει ότι από τα 209, τα 199 ήταν μετρητά αποδείξεις και τα 10 ευρώ ήταν κάρτα αποδείξεις. Και το ΦΠΑ συνολικά που οφείλω να αποδώσω είναι αυτό εδώ πέρα. Έστω ότι εγώ θέλω να δω τι τζίρο μου έχει κάνει ένα συγκεκριμένο σερβιτόρος. Τι θα έρθω να κάνω. Εδώ πέρα στο κουμπάκι που λέει προσωπικό, θα έρθω να επιλέξω το σερβιτόρο της επιλογής μου. Να δω τι μου έχει κάνει ο Θοδωρής. Στην προκειμένη ο Θοδωρής μου έχει κάνει αυτά εδώ πέρα σήμερα. 459 ευρώ και μου έχει κόψει 205 ευρώ σε αποδείξεις. Αν έρθω να επιλέξω την Ειρήνη, θα δω ότι μου έχει κάνει 4 ευρώ, όλα μετρητά και έχει κόψει και όλες τις αποδείξεις. Από κάτω, επίσης, εδώ πέρα τώρα που τους ξαναεπιλέγω όλους, μου έχει όλες τις παραγγελίες που έχουν μπει, όλους τους λογαριασμούς που έχω κλείσει. Κάνοντας κλικ εγώ για παράδειγμα σε αυτόν εδώ πέρα το λογαριασμό που έχω μαρκάρει τώρα, θα μου εμφανίσει αναλυτικά δεξιά όλο το λογαριασμό, σε ποιον άνοιγε, ποιος τον έκλεισε, είναι ο Θοδωρής που το χρεώθηκε, πληρώθηκε 14 ευρώ όλα μετρητά και έχει ακυρώσει 25 ευρώ. Ωραία, και βλέπω και από εδώ πέρα απ' έξω ότι έχει κόψει 26 ευρώ αποδείξεις συνολικά και τα υπόλοιπα μου τα δείχνει και μέσα στο τραπέζι είτε και από εδώ πέρα αναλυτικά και γρήγορα απ' έξω. Οπότε γενικώς εδώ πέρα μπορώ να φιλτράρω και να δω όλο το ιστορικό των τζίρων μου όπως θέλω. Έστω ότι θέλω να δω εγώ, όχι μόνο το σήμερα, έστω ότι θέλω να δω τι έκανα το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Θα έρθω να επιλέξω εδώ, να βάλω τι έκανα από την Παρασκευή, 14 του μήνα, 5.30 το πρωί, έως και Δευτέρα στις 2 τα μεσάνυχτα, δηλαδή κάπου εκεί πέρα έκλεισα, 3.30 ας το πούμε. Αναζήτηση, θα μου δείξει απευθείας, όπως και πριν, βάσει των φίλτρων που έχω επιλέξει, τους τζίρους και τις αποδείξεις. Δηλαδή όλο το προσωπικό μου έκανε σε αυτό το τριήμερο 321. Όπως και πριν αν επιλέξω Θοδωρής, μου έχει κάνει τα 165 και μου έχει κόψει 99 ευρώ αποδείξεις. Αν επιλέξω Ειρήνη, μου έχει κάνει 51 ευρώ όλα αποδείξεις. Αν επιλέξω Άλεξ, 105 ευρώ, τίποτα σε αποδείξεις. Οκ. Οπότε εδώ πέρα βλέπω αναλυτικά όλο μου το ιστορικό και αναλόγως μάλιστα το τι έχω επιλέξει εδώ πέρα σαν φίλτρο, στο τέλος της ημέρας μπορεί να θέλω εγώ να τυπώσω το λεγόμενο report μου. Τι θα κάνω, πάμε να επιλέξω πάλι το κουμπάκι το σήμερα, το κλικάρω εδώ πέρα, έχω επιλέξει και όλο μου το προσωπικό και θέλω να τυπώσω το συνολικό μου, τη συνολική αναφορά της ημέρας. Θα έρθω εδώ πέρα στο κουμπάκι εκτύπωση και θα μου βάλει απευθείας να μου βγάλει το report μου, ότι όλοι οι σερβιτόροι μου κάνανε 21 λογαριασμό, σύνολο τόσα και αποδείξεις τόσα. Ωραία. Όλα αυτά υπάρχει τρόπος να μπορούμε και να μην τα βλέπει όποιος θέλει τέλος πάντων και να τα βλέπετε μόνο εσείς με ένα συγκεκριμένο κωδικό που σας δίνουμε. Προφανώς. Τώρα εδώ πέρα είμαι ένας χρήστης που τα βλέπει όλα για τους λόγους της παρουσίασης που σας δείχνω αυτή τη στιγμή. Δεν σημαίνει ότι θα μπορέσει να έρθει οποιοδήποτε και να δει τι έχω κόψει σε αποδείξεις ή τι δεν έχω κόψει ή τα πραγματικά μου ή οτιδήποτε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που θα σας τις δείξουμε όταν έρθει η στιγμή, με τους οποίους βλέπουμε και δείχνουμε εμείς αυτά που θέλουμε να δείξουμε σε όποιον θέλουμε να δείξουμε. Δηλαδή, μπορεί εγώ να θέλω να δείξω
ότι εδώ πέρα έχω 200 ευρώ σύνολο και όχι 460. Όσα είναι και αποδείξεις. Υπάρχει τρόπος που το κάνουμε αυτό. Θα σας το δείξουμε όταν έρθει η στιγμή. Λοιπόν, έρχομαι τώρα για παράδειγμα να θέλω να κάνω μια αλλαγή σε ένα προϊόν μου. Έρχομαι εδώ στα προϊόντα, κυρίως προϊόντα, και μου έχει απευθείας όλο μου τον κατάλογο περασμένο. Αριστερά έχω τις κατηγορίες μου. Επιλέγοντας την κατηγορία της επιλογής μου, απευθείας δεξιά μου έχει τα προϊόντα της συγκεκριμένης κατηγορίας. Έστω ότι μου τελειώνει εμένα αυτό το pancake και δεν θέλω να μου το παραγγέλνουν ούτε οι σερβιτόροι ούτε οι πελάτες. Τι θα κάνω? Θα έρθω εδώ πέρα και θα το κάνω ένα κλικ, απευθείας μου το κάνει μη διαθέσιμο και μου λέει κάποιες υποεπιλογές. Μου λέει το προϊόν θα εμφανίζεται σαν μη διαθέσιμο. Αν θέλω να μην εμφανίζεται καθόλου, θα επιλέξω και αυτό εδώ. Απευθείας μου λέει το προϊόν να μην εμφανίζεται καθόλου. Επίσης μου λέει ότι το προϊόν θα ξαναγίνει αυτόματα διαθέσιμο αύριο το πρωί. Έστω ότι εγώ θέλω να το κάνω εγώ διαθέσιμο όταν το θελήσω, γιατί αύριο το πρωί δεν θα το ξαναέχω. Θα επιλέξω και αυτό εδώ πέρα και μου λέει το προϊόν θα παραμείνει μη διαθέσιμο μέχρι να το αλλάξεις και το προϊόν δεν θα εμφανίζεται καθόλου. Αν κάνω αποθήκευση και έρθω να ξανασκανάρω το QR code τώρα σαν πελάτης ή και σαν σερβιτόρος, θα δούμε, έστω ότι είμαι εδώ πέρα, ο επόμενος που θα σκανάρει το QR code, θα δούμε ότι πλέον αυτό το προϊόν που είχαμε, το οποίο ήταν, μισό λεπτάκι να θυμηθώ και εγώ ποιο ήταν το Pancake Strawberry Oreo στην κατηγορία Branch, δεν θα εμφανίζεται καθόλου πλέον. Αν έρθω στα Branch, θα δούμε ότι αυτό το προϊόν πλέον δεν φαίνεται πουθενά, το Pancake φράουλα που είχαμε. Εμφανίζονται όλα τα υπόλοιπα. Ωραία, άμα δείτε εδώ πέρα δεν είναι πουθενά. Έστω ότι θέλω εγώ να αλλάξω μία τιμή σε ένα προϊόν ή να ανεβάσω μια φωτογραφία, όπως έχω κάνει σε κάποια προϊόντα που είδατε. Τι κάνω? Έρχομαι εδώ πέρα στο μολυβάκι του προϊόντος και μου έχει μέσα ό,τι μπορώ να αλλάξω στο προϊόν. Δηλαδή, να του βάλω ελληνικό όνομα και ελληνική περιγραφή. Η περιγραφή είναι προαιρετική, δηλαδή το τι έχει μέσα. Αγγλικό όνομα και αγγλική περιγραφή. Επιπλέον, εκτός των αγγλικών, μπορούμε να υποστηρίξουμε μέχρι και 3 επιπλέον γλώσσες, όποιες θέλετε εσείς. Οπότε εδώ πέρα θα μου είχε επιλογή για παράδειγμα και για ιταλικά, γαλλικά, γερμανικά, αν είχαμε ενεργοποιήσει κάποιες γλώσσες επιπλέον. Τιμή του προϊόντος για το σερβιριζόμενο, άλλη τιμή για το take away και άλλη τιμή για το delivery, αν έχω delivery στο κατάστημα. Το κάνω τέλος πάντων 12 ευρώ αυτό εδώ πέρα και κάνω αποθήκευση. Το pancake choco banana ήταν. Αν έρθω τώρα πίσω στο QR, στην εφαρμογή του πελάτη, θα δούμε ότι άμα έρθω στα branch, το pancake choco banana, έτσι λέγονταν, μισό λεπτάκι να το βρούμε. Να το, είναι πλέον στα 12 ευρώ. Ωραία. Επιπρόσθετα, μπορώ σε μια κατηγορία να βάλω ωράριο. Τι εννοώ? Έστω ότι το branch, εγώ το λειτουργώ σαν κατάστημα από τις 9 το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Μετά τις 3 η ώρα δεν θέλω να μου παραγγείλει κάποιος branch. Τι μπορώ να κάνω? Να έρθω εδώ στο μολυβάκι της κατηγορίας, πώς ήρθα πριν στο μολυβάκι του προϊόντος. Θα έρθω στο μολυβάκι της ίδιας της κατηγορίας, εδώ αριστερά είναι η κατηγορία, εδώ πέρα, και θα μου βγάλει τις επιλογές που έχω να ορίσω στην κατηγορία την ίδια. Και μια επιλογή που έχω είναι το ωράριο. Επιλέγοντας εγώ ότι θέλω να έχει η κατηγορία branch ωράριο, θα μου δώσει τη δυνατότητα να το ορίσω από πότε έως τι ώρα λειτουργεί. Το βάζω εγώ ότι είναι από τις 10 το πρωί έως και τις 5 το απόγευμα. Τώρα είναι 9 και 20 το βράδυ την ώρα που σας κάνω αυτή την παρουσίαση. Οπότε επιλέγοντας εγώ να βάλω ωράριο 10 με 5 και να κάνω αποθήκευση, θα δούμε ότι όταν έρθω εγώ σαν πελάτης να σκανάρω ξανά το QR code, που πλέον έχει περάσει 5 η ώρα το απόγευμα γιατί είναι 9 το βράδυ, θα δούμε ότι όταν έρθω στα branch θα μου τα έχει σαν μη διαθέσιμα. Άμα δείτε μου λέει ώρες σερβιρίσματος 10 με 7, 10 με 5, μου το λέει και εδώ κάτω. Μου λέει δείτε τα κάνοντας κλικ εδώ. Άμα κάνω κλικ μου τα δείχνει, αλλά δεν μπορώ να τα επιλέξω. Δηλαδή όσα κλικ και να κάνω πάνω του, 1, 2, 3, 4, οτιδήποτε, δεν θα μου το επιλέξει και δεν θα μπορέσω να το παραγγείλω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πρόγραμμα πίσω, να δούμε πώς προσθέτω ένα νέο προϊόν. Γιατί είδαμε πώς το επεξεργάζομαι, αλλά πώς το προσθέτω. Έρχομαι για παράδειγμα στο burger και θέλω να προσθέσω ένα νέο burger. Τι θα έρθω να κάνω? Θα επιλέξω την κατηγορία burger και μετά δημιουργία νέου προϊόντος. Και θα πω ελληνικό όνομα για παράδειγμα chicken burger. Θα βάλω τι έχει μέσα, για παράδειγμα κοτόπουλο, μαγιονέζα, μαρούλι. Έλα. Μαρούλι. Αντίστοιχα αγγλικό όνομα, μπορώ να βάλω το ίδιο να το πάρω αντιγραφή και αγγλική περιγραφή, chicken, etc.
chicken, etc. Όπως και πριν θα βάλω τις τιμές μου. Βάζω για παράδειγμα ότι έχει 10 ευρώ. Ίδια τιμή και για το πακέτο, ίδια τιμή και για το delivery. Και επιλέγω εδώ πέρα, θα μπορώ να επιλέξω και το ΦΠΑ μου για τις αποδείξεις. Δηλαδή, έχω άλλο ΦΠΑ για το delivery πακέτο και άλλο ΦΠΑ για το σερβιριζόμενο. Τώρα στην προκειμένη, επειδή μιλάμε για φαγητό, στην προκειμένη έχουμε 13% και για τα δύο. Στον καφέ π.χ. στο σερβιριζόμενο θα είχαμε 24% και στο take away 13%. Επιλέγω και το ΦΠΑ για delivery πακέτο, πάλι 13% και αποθήκευση κάτω-κάτω. Το προϊόν έχει έρθει κάτω-κάτω, άμα πάω και στο κατάλογο του πελάτη και κάνω ένα refresh εδώ πέρα, θα δούμε ότι άμα έρθω στα burgers, πλέον κάτω-κάτω έχω το chicken burger στα 10 ευρώ που μπορεί να το παραγγείλει ο άλλος και ο σερβιτόρος το βλέπει και ο πελάτης. Έστω ότι εγώ θέλω αυτό το chicken burger να το φέρω δεύτερο. Πώς το κάνω? Έρχομαι στο μολυβάκι εδώ πέρα και μου έχει εδώ μέσα που λέει ένα σημείο που λέει σειρά προβολής προϊόντος. Είναι αυτό εδώ πέρα. Έστω ότι εγώ το βάζω στη θέση 2 και κάνω αποθήκευση. Απευθείας μου το έχει φέρει στη θέση 2, αντίστοιχα και στον πελάτη. Όπως και στις κατηγορίες, αντίστοιχα αν θέλω να προσθέσω κάποια κατηγορία, θα έρθω εδώ πέρα στο συν και θα μου πει εδώ πέρα το όνομα της κατηγορίας, δηλαδή για παράδειγμα πίτσα και μπορώ να βάλω και πληροφορίες στην κατηγορία προαιρετικά. Τι εννοώ κατηγορίες? Να γράψω το ζυμάρι μας είναι χειροποίητο καθημερινό. Και αυτό θα το δει και ο πελάτης. Την αποθηκεύω την κατηγορία πίτσα. Θέλω να τη φέρω όμως τέταρτη για παράδειγμα, πριν τα μπέργκερ. Τι θα κάνω? Θα έρθω όπως και πριν στο μολυβάκι και θα τη βάλω νούμερο 4. Λοιπόν, ήρθε εδώ πέρα ακριβώς πριν τα μπέργκερ. Και πάμε να προσθέσω τώρα όπως και πριν μία πίτσα μέσα. Πατάω δημιουργία προϊόντος. Μαργαρίτα. Το κάνω λίγο γρήγορα για να κερδίσουμε χρόνο. 10 ευρώ και αυτό. Και αποθήκευση. Αν έρθω τώρα σαν πελάτης όπως και πριν, να κάνω ένα refresh, θα δούμε ότι εδώ πέρα μου έχει δημιουργήσει την κατηγορία πίτσα που έχει μέσα πλέον τη μαργαρίτα αυτήν. Έστω ότι εγώ θέλω να τυπώσω σαν κατάστημα αυτόν τον κατάλογο που έχω με τις τελικές μου τιμές απευθείας γρήγορα για να τον δώσω σε κάποιους πελάτες. Τι θα κάνω? Θα έρθω εδώ πέρα σε αυτό το κουμπάκι που λέει GR Menu PDF. Αυτό απευθείας θα μου κατεβάσει σε PDF τον κατάλογό μου στην επιφάνεια εργασίας. Να έρθουμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι η επιφάνεια εργασίας η δική μου. Αν έρθω εδώ πέρα πάνω, θα δούμε ότι μου έχει κατεβάσει τον κατάλογο σε αυτή τη μορφή, με τις τελικές τιμές που έχω ορίσει εγώ εκείνη τη στιγμή στο πρόγραμμα, ώστε να το τυπώσω εκεί που θέλω να το τυπώσω. Να και η πίτσα που ορίσαμε νωρίτερα, που τη φτιάξαμε τώρα προλίγο. Όπως και το chicken burger. Ωραία, και εγώ απλά τυπώνω τον κατάλογο με αυτόν στα γρήγορα σε έναν εκτυπωτή, άμα θέλω, Α4. Όπως αντίστοιχα και το αγγλικό μενού το αντίστοιχο, άμα το τυπωτήσω εδώ, μου κάνει την ίδια δουλειά. Μου το έχει κατεβάσει στην επιφάνεια εργασίας. Αν έρθω εδώ πέρα, θα το δούμε ότι πάνω μου έχει πλέον το αγγλικό μενού. Ωραία, πάμε τώρα πίσω να δούμε τι άλλες επιλογές έχουμε. Θέλω να δω εγώ, εκτός από τους τζίρους μου που τους είδαμε νωρίτερα, θέλω να δω εγώ τι μου πουλάει περισσότερα. Τα στατιστικά μου. Μου πουλάει πιο πολύ ο καφέδης, τι μου πούλησε το τελευταίο Σαββατοκυριακό, φρέντο εσπρέσο, το burger barbecue, οτιδήποτε. Τι θα κάνω? Θα έρθω εδώ πέρα προϊόντα στατιστικά και απευθείας εδώ πέρα μου ζητάει και ένα pin για να μπω σαν διαχειριστής, να μην μπορεί να δει κανείς τα στατιστικά. Και εδώ πέρα τέλος πάντων βλέπω προεπιλεγμένο πάλι το Μάρτιο και τι μου λέει εδώ πέρα? Ότι το Μάρτιο έχω πουλήσει πιο πολύ απ' όλα φρέντο εσπρέσο 225 τεμάχια και μου έχει φέρει 970,85 ευρώ. Η τρέχουσα αξία του φρέντο εσπρέσο παρόλα αυτά είναι στα 5 ευρώ. Έστω ότι εγώ θέλω να δω για το μήνα Μάρτιο μόνο τα burger τι μου έχει πουλήσει. Επιλέγω εδώ πέρα στην κατηγορία τα burger και μου δείχνει το Classic Burger τον Μάρτιο μου έχει πουλήσει 23 ευρώ, 23 τεμάχια, 253 ευρώ. Από κάτω το Barbecue και από κάτω το Mediterranean. Πάμε να τις δούμε πάλι όλες τις κατηγορίες και να βάλουμε ένα άλλο εύρος ημερομηνιών. Τι εννοώ? Τώρα όπως είδατε μόλις μπαίνω εδώ μέσα μου δείχνει το Μάρτιο. Έστω ότι εγώ θέλω να δω όχι μόνο το Μάρτιο, να δω ένα συγκεκριμένο τριήμερο. Όπως και πριν θα έρθω εδώ πέρα που λέει επιλογή εύρους ημερομηνιών, θα κλικάρω πάνω του και θα μου πει να επιλέξω από πότε έως πότε θέλω να δω. Επιλέγω να δω τι έκανα από Παρασκευή στις 5 το πρωί έως αντίστοιχα όπως και πριν Δευτέρα στις 2 τα ξημερώματα, 3 τα ξημερώματα Δευτέρα. Όλο το Σαββατοκυριακό μου δηλαδή. Αναζήτηση. Τι μου δείχνει όπως και πριν? Φρέντο εσπρέσο 23 τεμάχια, 95,05, από κάτω Coca-Cola 11 και γενικώς όσο κατεβαίνω προς τα κάτω μου έχει τα προϊόντα που πουλάνε λιγότερο. Μου έχει εδώ πέρα τις πωλήσεις, αριθμός πωλήσεων.
23, 11, 4, 3, 2, 1 κλπ. Αυτό εδώ πέρα που βλέπω μπορώ αντίστοιχα να το κατεβάσω και σε ένα Excel. Δηλαδή, άμα έρθω εδώ πέρα μου λέει download CSV και αυτό θα μου το κατεβάσει στην επιφάνεια εργασίας και να το ανοίξω εγώ όπου θέλω, σε ένα Excelάκι. Άμα δούμε, μου το έχει κατεβάσει εδώ πέρα στην επιφάνεια εργασίας, πάνω και το ανοίγω εγώ στο αρχείο, στο Excel που θέλω ή στο πρόγραμμα που θέλω, ώστε να το διαχειριστώ εκτός προγράμματος. Λοιπόν, είδαμε πώς καταχωρούμε παραγγελία και σε ανοιχτό τραπέζι και για καταχώρηση. Πάμε να δούμε έστω ότι εγώ έχω κλείσει μια παραγγελία ταμείο και θέλω για παράδειγμα να την ξανανοίξω. Να το δούμε και αυτό. Βάζω εδώ έναν εσπρέσο, έναν κορέτο και πατάω ολοκλήρωση παραγγελίας, να μην βγει και η απόδειξη. Αλλά έστω ότι έκανα λάθος και δεν ήθελε σκέτο, τον ήθελε διαφορετικά ή έγραψα λάθος οτιδήποτε, τι θα κάνω? Θα έρθω εδώ πέρα ιστορικό λογαριασμών, να βρω τη συγκεκριμένη παραγγελία. Στην προκειμένη θα είναι πάνω και μπορώ να την ξανανοίξω και να κάνω οποιαδήποτε αλλαγή θέλω να κάνω. Δηλαδή πατάω εδώ πέρα άνοιγμα λογαριασμού, θα μου την ξανανοίξει και αν έρθω μετέπειτα στους ανοιχτούς λογαριασμούς θα τη δούμε ότι είναι εδώ πάνω. Και μπορώ μετέπειτα να κάνω ό,τι βλέπαμε και πριν, να ακυρώσω τον εσπρέσο αυτόν, ακύρωση και να έρθω να ξανακλείσω μετά την παραγγελία μου και να την κάνω τη απόδειξη για ό,τι απομένει με μετρητά πλέον. Ωραία. Και να μας βγει τελικώς εδώ πέρα και η τελική μας απόδειξη, τα 4 ευρώ. Και έχω ξανακλείσει το τραπέζι μου. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές. Το μεγάλο όφελος που έχετε από όλο αυτό το πρόγραμμα, εκτός του ότι συνεργάζεται άψογα με παραγγελία του πελάτη αλλά και του σερβιτόρου, το μεγαλύτερο όφελος θα το δείτε από αυτό εδώ πέρα το ταμπελάκι. Εδώ πέρα μπορούμε να γλιτώσουμε προσωπικό, μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρόνο από την εξυπηρέτηση στον πελάτη. Άμα δεν βρίσκουμε προσωπικό, είναι σαν να έχουμε έναν σερβιτόρο πάνω από κάθε τραπέζι και να ξέρετε πως γενικώς ο τελικός καταναλωτής, όταν μπορεί να παραγγείλει μόνος του από το κινητό του, θα βάλει 100% κάτι επιπλέον που τώρα δεν το κάνει. Για τον λόγο ότι θα το κάνει αυθόρμητα, χωρίς καμία πίεση και κάτι που θα το βάλει αυθόρμητα δεν θα έχει ούτε καν δεύτερη σκέψη για να το κάνει. Ενώ τώρα μπορεί να σκέφτεται να πάρει μια δεύτερη μπύρα, να μην βρει άμεσα το σερβιτόρο, να αλλάξει γνώμη και τελικώς να μην την πάρει αυτή τη δεύτερη μπύρα. Αν του δώσουμε την επιλογή να παραγγείλει μόνος του από αυτό εδώ πέρα το κολπάκι, θα δείτε μια ελαφριά αύξηση στο τζίρο σας, ειδικά στις δεύτερες παραγγελίες. Και είναι ένα σύστημα, όπως είδατε, που συνεργάζεται άψογα και με τις παραγγελίες που βάζουμε εμείς σαν προσωπικό, αλλά και τις παραγγελίες που βάζει ο πελάτης μόνος του. Είναι συνδεδεμένο και με πάροχο ηλεκτρονικής τιμολόγησης για να βγάζετε αυτόματα όλες τις αποδείξεις όπως είδαμε, αλλά και στο τέλος της ημέρας να βλέπετε τους τζίρους σας και ό,τι θέλετε να δείτε, όπως να το φιλτράρετε εσείς σαν διαχειριστής. Να σημειώσω επίσης κάτι που ξέχασα να αναφέρω, ότι εδώ πέρα το ιστορικό λογαριασμό που βλέπουμε στο κινητό μας, εσείς σαν διαχειριστής, προφανώς δεν χρειάζεται να έρθετε στον υπολογιστή σας και να το δείτε, αλλά σαν διαχειριστής εδώ πέρα στην εφαρμογή τη δική σας, έχετε εδώ κάτω ένα ακόμα κουτάκι, πως λέει menu, take away και τραπέζια, έχετε ακόμα ένα κουτάκι που λέει reports. Και εκεί πέρα μπορείτε να δείτε και τα στατιστικά, αλλά και τους τζίρους ημέρας σας από το κινητό σας, όπου και να βρίσκεστε, αρκεί να έχετε ίντερνετ. Ελπίζω να σας άρεσε, να ήταν κάτι βοηθητικό και επεξηγηματικό και ελπίζω να επικοινωνήσετε μαζί μας για περαιτέρω πληροφορίες και να σας εξυπηρετήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Χάρηκα πάρα πολύ και καλή σας συνέχεια.